Γεια σας από την ομάδα Do The Tech. Σε αυτή τη σειρά μαθημάτων θα σας παρουσιάσουμε το σχεδιαστικό πρόγραμμα CADsoft Eagle και θα σας μάθουμε πώς να το χειρίζεστε. Το λογισμικό Eagle αποτελεί προϊόν της εταιρείας CADsoft και είναι ένα εργαλείο για σχεδίαση και κατασκευή ηλεκτρονικών πλακετών. Αποτελείται από ένα επίπεδο σχεδίασης θεωρητικού και ένα επίπεδο σχεδίασης πλακέτας PCB. Στο πρώτο βιντεάκι λοιπόν θα σας δείξουμε πώς θα δημιουργήσετε ένα καινούριο project. Ανοίγουμε το Eagle. Αυτή είναι η πρωταρχική οθόνη που βγαίνει σε όλα τα Eagles όταν τα εγκαθιστούμε και έχει default ένα φάκελο Eagle. Ας φτιάξουμε λοιπόν ένα νέο φάκελο που θα τον ονομάσουμε Do The Tech Tutorials. Πατάμε Enter, δεξί κλικ και θα φτιάξουμε ένα καινούριο project. New Project, Tutorial 1. Enter. Τώρα είμαστε έτοιμοι μέσα σε αυτό εδώ το μικρό δεντράκι με τα φακελάκια μας να κάνουμε ένα καινούριο σχηματικό. Είναι το επίπεδο σχηματικού που λέγαμε πριν, το θεωρητικό κύκλωμα δηλαδή. New Schematic. Και αναδύεται το παράθυρο που εδώ πέρα θα σχεδιάσουμε το θεωρητικό μας κύκλωμα. Αυτή είναι η πρωταρχική οθόνη. Στα αριστερά μας εμφανίζεται πάντα μία μπάρα κάθετη, μία λίστα με τα εργαλεία μας, τα οποία θα το δούμε σε επόμενο μάθημα βέβαια. Και είμαστε έτοιμοι να το σώσουμε. Save as, σαν σχηματικό, θεωρητικό κύκλωμα λοιπόν, Tutorial 01. Enter. Έτσι λοιπόν έχουμε δημιουργήσει το πρώτο μας θεωρητικό κύκλωμα σε ένα καινούριο project που κάναμε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε και η συνέχεια στο επόμενο μάθημα.